Μπάλα για τον Μίλωνα, ο Ριγόπουλος δέχεται ένα εντυπωσιακό στόπ. Πανολίας δεν τροφοδοτεί τον Καραγιάννη που έκανε το κόψιμο και κατευθείαν έτρεξε στο άλλο καλάθι. Τελικά ο Καραγιάννης σε μια δύσκολη προσπάθεια ο Πανολίας και... Σου 3 πόντων. Μάκος θα κάνει το λάθος. Οι παίκτες της ΑΕΚ θα κλέψουν. Ευνηδιασμός, καλά. Και βγάζει την μπάλα στην περιφέρεια. Καραγιάννης για 3. Εδώ το κλέψιμο από τον πολύ γρήγορο Παπαγεωργίου, ο οποίος θα πάρει. Έχει γυρίσει η ομάδα του Λέων, ωραία προσπάθεια και να... Καλή άμυνα από τον Καραγιάννη, κλέβει την μπάλα και φτάνει μέχρι το... Αλλά δεν θα καταφέρει να ανοίξει ένα drive. Πολύ δύσκολη προσπάθεια.